Πάσα για τον Λόπες, πρώτη παλιά στην περιοχή της Ανόρθωσης. Η άμυνα της οποίας δεν μπορεί να διώξει, μεγάλη ευκαιρία που πήγε εκεί να δημιουργηθεί με τον Νούνιεθ. Προσπάθεια και πάλι για την Ανόρθωση. Πάει πλάγια εμπάλα στον Λαβόρδε, από εκεί μπροστά τον Λόπες. Είναι όμως στην περιοχή ο Λαβόρδε, γρήγορος, γυρίζει Μερκής. Πριν η μπάλα πάει προς το μέρος του ΟΚΑ, έκοψε εκεί. Πρώτη φορά που απειλεί η Ανόρθωση. Δοκιμάζει η Ανόρθωση. Ο Κας και Νεβά διεκδίκησαν, η κόντρα και το Ρονκάτο ευνοεί. Θα προλάβει ο Μερκής. Με δύο παίκτες της Ανόρθωσης βγαίνει νικητής, κρατάει μπαλά. Επιχειρεί μάλιστα παλιά στην περιοχή. Καλή ευκαιρία μεγάλη που πάει χαμένη. Με τον Νούνιεθ να είναι ολομόναχος στην καρδιά της άμυνας της Ανόρθωσης. Πάει η Ανόρθωση τώρα με καλές προϋποθέσεις. Λαβόρδε περιμένει ο Κας. Λαβόρδε θα τελειώσει μόνο στην προσπάθεια, αλλά θα την τελειώσει με τον χειρότερο δυνατό τρόπο. Νούνιεθ που πέρασε. Σισοκό που θα κερδίσει και έχει ανοιχτό χώρο μπροστά του. Συνεχίζει ο Σισοκό. Κάνει και το σούτ, την μπάλα πάνω από τα δοκάρια του Κόζατσικ. Λαμπάν. Αντίτς, ανοίγει πλάκα το παιχνίδι τώρα η Ανόρθωση. Παλιά στην περιοχή είναι καλή, ο Κας δεν μπόρεσε ούτε ο Αγγέλοφ στη συνέχεια. Πολύ περισσότερο όμως η ευκαιρία ήταν για τον ΟΚΑ. Πρόλαβε αυτός. Αποφεύγει για τον αντίπαλο. Πάσα για τον ΟΚΑ με τη μία για τον Μαρκίνιος. Ευκαιρία και γκολ για την Ανόρθωση. Εξαιρετικό γκολ σε δημιουργία αλλά και σε εκτέλεση. Δείτε εδώ ο Ρονκάτο φαινόταν πως έχανε τη διεκδίκηση. Κέρδισε, πάσα για τον ΟΚΑ με τη μία για τον Μαρκίνιος που ελέγχει στην περιοχή και πλασάρει την κατάλληλη στιγμή το παιχνίδι στο δεύτερο ημίχρονο. Ο Απόλλωνας εξακολουθεί να μην μπορεί να γίνει επικίνδυνος. Ρονκάτο, καλό σουτ, πάει έξω. Καμία πρόθεση για την ώρα από τον κύριο Λέβη για αλλαγή. Κεφαλιά προς τα πίσω από τον Οσενή. Ρονκάτο στην περιοχή. Βρίσκει χώρο για το σουτ και αναγκάζει τον Σβαλόσκι σε δύσκολη απόκρουση σε κόρνερ. Ξανακερδίζουν όμως οι παίκτες της Ανόρθωσης. Με Ρονκάτο που θέλει να πλησιάσει. Πάει να κάνει μόνος και θα τελειώσει την προσπάθεια μόνος. Πλασάρει όμως έξω. Η μπάλα χτυπά στην εξωτερική πλευρά των δικτύων. Η αλλαγή που ετοιμάζει, ο Απόλλωνας βγαίνει μπροστά. Μπακούρα βρήκε τον Κόζατσικ λίγο έξω, αλλά δεν μπόρεσε να τον νικήσει. Ρονκάτο. Συνεχίζει ο Ρονκάτο την προσπάθεια. Έχει κοντά του τον Αγγέλοφ. Σε αυτόν πάει μπάλα. Πάσα, δεν υπάρχει offside. Και ο Κωνσταντίνου θα κάνει το 2-0. Απλά θα δώσει διάσταση στη νίκη της ομάδας του. Ακριβώς με τη συμπλήρωση και του χρόνου των καθυστερήσεων. Η Ανόρθωση θα κερδίσει τον ντέρμπι.